Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα θα μας δείτε εμάς τους δύο, γιατί χθες δεν είχε ξυπνήσει αυτός. Παιδιά, τώρα μας ήρθε μια φαϊνή ιδέα για να κάνουμε ένα βιντεάκι και επειδή κοιμάται αυτός ο τσούμπολος εκεί, δεν ξέρω αν το βλέπετε, κοιμάται σαν γουρούνι. Να ακούτε πως κάνει. Τώρα θα μας ήρθε η φαϊνή ιδέα να τον ξυπνήσουμε. Και αν είστε μέσα θα κάνετε like και subscribe και ένα σχόλιο. Πάμε τώρα να το ξυπνήσουμε. Αρχίζω εγώ πρώτος. Ξεκινάει πρώτα ο φίλος μου. Πες το. Περίμενε. Παιδιά, θα του χολοπηδήξω πάνω του. Περιμένετε παιδιά. Πάμε. Ήταν η αντίδραση του. Η αντίδραση του είναι αυτή. Τι κοιμάται σαν γουρούνι. Γουρούνι. Παιδιά, τώρα είναι η σειρά του Έτρι. Τι θα κάνεις Έτρι? Τι θα του κάνει? Θα του πέσει θα του πέσει αρχίδια. Σαν κάνει το ξέρω. Ω, πακμασέ, ζεμάτιμα. Έβια! Δεν το ακούτε πια. Το πέσα σαν αρχίδια. Απλά θέλει ο τρόπος να το ακούτε πια. Δεν ξέρω τι πάθει. Για όπως λέγαμε, ξύπνησα. Αλλά έχει ένα κακό ότι ξύπνησα. Αρχίζει και κλαίει. Φραπτσάρικο. Να δείτε τα. Περιμένετε γιατί πήραμε. Κλαίει. Τι είναι copyright? Τι είπες? Τι είναι copyright? Θα σε εξηγήσω μετά. Ξύπνησε πάλι καλά. Δόξα σε ο Θεός ξύπνησε. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Κάντε like και subscribe. Τα λέμε. Bye.